step and happiness. Γεια σας, είμαι η Ευτυχία. Είμαι η Δέσποινα, μας θυμόσαστε? Βέβαια, μας θυμούνται. Λοιπόν, είμαστε χαρούμενες πολύ που αρχίσαμε τρίτο βίντεο. Έχουμε να κάνουμε από το καλοκαίρι. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά δεν είχαμε χρόνο. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσουμε ένα καταφύγιο που έχουμε φτιάξει μόνος μας. Και θα το κάνουμε σπίτι, έχουμε σκοπό. Ο μπαμπάς μου και ο παππούς μου είναι ηλεκτρολόγος. Ο μπαμπάς μου θα μας βοηθήσει να το χτίσουμε, το σπίτι. Πάμε να το δούμε. Ελάτε να σας εξηγήσουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε. Από εδώ πέρα θα το καθαρίσουμε. Και θα γίνει ένα μπάνιο. Εδώ πέρα έχουμε καθαρίσει. Θα γίνει μια κρεβατοκάμαρα με μονά κρεβάτια. Ελάτε. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα θα γίνει ένας χώρος παιχνιδιού, δωμάτιο. Επίσης σαλόνι έχουμε μας, μια κάμερα web όπου θα βλέπει τι γίνεται. Λοιπόν, βάλαμε αυτή την κάμερα γιατί πολλά παιδιά έρχονται μας κλέβουν. Μας έχουν κλέψει πάρα πολλά πράγματα, χάλια. Ονομάζεται Γιώργος Ρίκα και Φίλιππος Στεριακού. Μπορείτε να ξέρετε κανέναν, αλλά μπορεί να είναι και συνωνυμία. Λοιπόν, έλατε μαζί μας, προχωράμε, δεν θα είναι το σαλόνι. Εδώ πέρα θα κάνουμε, που είναι αυτό το σπίτι, προχωράμε, θα έχετε ένα διάλογο. Θα το καθαρίσουμε αυτό και θα γίνει μια κουζίνα. Μια κουζίνα δεν θα έχει φούρνους και τέτοια, αλλά πάνω. Όχι, θα έχει. Και φούρνους. Ναι, επειδή Λοιπόν, πόσο καιρό υπολογίζετε ότι θα πάρει κάνει? αυτό. Ναι. Ελάτε εδώ να καθίσουμε. Γύρω στους 3 με 4 μήνες. Λίγος καιρός, Γύρω στους 3-4 μήνες από τώρα. Γιατί έχουμε αρχίσει να καθαρίζουμε εκεί πέρα, Ναι. αλλά έχουν μείνει πολλά ακόμα. Έχουμε την καθαριότητα και μετά τα ηλεκτρολογικά. Δηλαδή θα ερχόσαστε εδώ πέρα μέσα στον χειμώνα και θα το καθαρίζετε? Ερχόμαστε τα πρωινά, βράδια πολύ σπάνια να έρθουμε. Θα βάλουμε σκεπές, θα βάλουμε τοίχους, που θα είναι ζεστό. Ναι, θα έχει θέρμανση, θα έχει ό,τι επιθυμείτε. Τζακούζι δεν θα έχει όμως. Να ετοιμάσετε και ένα μέρος για μένα, μην με αφήσετε και εμένα απ' έξω. Εντάξει. Βέβαια. Λοιπόν, Για τον cameraman, camera studios. Τώρα θα σας έλεγα, έχετε πάρει τίποτα εδώ πέρα που μπήκε στην οικογένεια? Λοιπόν, μια στιγμή να σας το φέρω γιατί δεν βρίσκεται εδώ αυτή τη στιγμή. Δεν θα αργήσω, μια στιγμή. Επίσης έχουμε ένα πολύ όμορφο κουταβάκι υπερσαπλική του Παπαδοπούλου. Είναι Κυρία πολύ Ευτυχία, μικρό φυλάκι. εσείς έχετε αδέρφια, γονείς? Γονείς έχουμε όλοι. Μην τα Αδέρφια. λέτε, ας είναι ορφανοί. Για πείτε μου. Έχω μία αδερφή, Μαριάνθη. Ναι. Είναι πολύ καλή. Αλλά με τραβάει τα μαλλιά. Τέλος πάντων δεν είναι το θέμα μας. Ήρθε και η Πέρσα μας. Ορίστε. Την έχουμε κάνει εμβόλια και Είναι 2 υιοθέτηση. μηνών. Θα κλείσει ακόμα. Σήμερα πόσο του μηνός έχουμε? Σήμερα 18. έχουμε 18, ωραία. 21 του μηνός θα κλείσει τις 2 μήνες. Επειδή γεννήθηκε 21 Οκτωβρίου. Γνωρίζουμε, επειδή την είδαμε τη γέννησή της. Είδατε με τη μαμά της. Ήταν έγκυος. Είχε άλλα αδερφάκια? Και... Άλλα ναι, μια 5. στιγμή θα σας το πω και αυτό. Ήταν έγκυος η μαμά της, την άλλη μέρα πήγαμε, είχε γεννήσει, τα είδαμε τα αυτό κουταβάκια. Και τη μαμά την είχαμε δώσει φόλα. Αυτές με τις φόλες δεν τα μπορώ, τα σκυλιά είναι όλη μου η ζωή. Και θα γίνω αστυνομικός όταν μεγαλώσω. Ξέρετε Και μήπως θα ποιος... κλείσω κατευθείαν μέσα. Ξέρετε μήπως ποιος της είχε δώσει τη φόλα? Αυτό δεν το γνωρίζουμε, είναι και μια φίλη της μητέρας μου. Ψάχνει, αλλά δεν γνωρίζουμε. Καθόλου, ναι. Λοιπόν, για πείτε μας για τα κουταβάκια τα υπόλοιπα. Τα δύο τα πήραμε εμείς. Το ένα
Το Δεν ένα άνε. πέθανε. Το ένα ψόφισε εξαιτίας Εκεί πέρα από είναι εκείνους. κάπως. Εξαιτίας. Όχι, συγγνώμη, δεν είναι αυτό στάδες, είναι ένας ολόιδιος. Απλά είχαμε βάλει αυτό εκεί πάνω, αλλά το πήραμε και το βάλαμε εδώ στο τραπέζι μας. Και θα γίνει καλύτερο το τραπέζι. Και τα δύο τα πήραμε εμείς. Το ένα εξαιτίας από τον Γιώργο το Ρίκα, αυτό που σας έλεγα, και τον άλλον, τον Φίλιππο. Δεν ξέρω, κάτι το έκαναν και η ψόφιση ήταν αδερφός της, ήταν αγόρι. Τα άλλα τα δύο το είχε πάρει μια κυρία, ενημερωθήκαμε. Επειδή το ένα- πηγαίναμε και το ένα δυστυχώς δεν ξέρουμε. Θα ήταν σας εφαίρετο. κάνω τώρα μια ερώτηση με αυτά τα κοταβάκια. Δηλαδή τα αγόρια έφταιγαν που ψόφισε το άλλο. Ναι. Πιθανόν ναι, γιατί όλο τα πειράζουν, τα Και κλωτσάνε. αυτός, ο λόγος που βάλαμε κάμερα είναι και αυτός. Για να Από βλέπουμε τότε τι δηλαδή δεν κάνουν. μπορούμε. Γιατί με αυτόν τον λόγο μπορούμε να τους κλείσουμε και στη φυλακή. Ναι, εγώ μπορώ να θα Μπορούμε να τους τους κάνουμε καταγγελία. Μήνυση. Γιατί δεν είναι. Εγώ πιστεύω προσωπικό ότι να σκοτώνεις ένα πλάσμα, οτιδήποτε πλάσμα. Είναι σαν να σκοτώσεις έναν άνθρωπο. Είναι Και συγχρονισμός, έτσι, συνομιλίες να ήμασταν. Ναι, είναι. Ναι, δεν μπορώ. Επειδή είναι όλα ζώα του Θεού. Δηλαδή, Όλα όποιος αυτός σκοτώσει, τα όποιος έφτιαξε. σκοτώσει Ζώο. σκυλί, π.χ. φυλακή. Όποιος σκοτώσει μυρμήγκι, πάλι φυλακή. Δηλαδή, το βρίσκω ολόιδιο, δεν Το υπάρχει πατάμε διαφορά. όμως τα μυρμήγκια χωρίς να τα βλέπουμε επειδή είναι τόσο Ναι, μικρά. όμως Καλά, έχουν π.χ. την τα ίδια μυρμήγκια αξία τώρα. με έναν άνθρωπο. Έχουν την ίδια αξία με έναν άνθρωπο, ας πούμε. Είναι ζωή, είναι Ναι, ας κάτι πούμε ζωντανό. στις ζωές των μυρμηγκιών, όσοι ζουν εδώ κάτω στα μυρμήγκια, τα μυρμήγκια, έχουν τη ζωή τους. Ας πούμε, ένα μυρμήγκι σκοτώσει ένα άλλο, θα πάει φυλακή. Θα Το έπρεπε. ίδιο ακριβώς, θα έπρεπε να πηγαίνει φυλακή. Είναι ακριβώς το ίδιο, ας πούμε. Και όπως άμα σκοτώσει ένας άνθρωπος κάποιον άλλον άνθρωπο, πάει φυλακή. Ας πούμε, εγώ αυτό με τα ζώα το θεωρώ πολύ σημαντικό. Σε μια διαφήμιση της αστυνομίας έλεγε ότι άμα δούμε ζώο που να το κλείνουμε μέσα σε, Πλουβιά με εκείνο το... μέσα Και σε βαρέλια υποστηρίζουμε και πάρα πολύ. δεμένα. Με όσες υποστηρίζουν μας απομένουν και εμείς και οι γονείς μας, υποστηρίζουμε φιλοζωικές. Και ακολουθούμε πολύ την φιλανθρωπία στα ζώα και αγαπάμε όλα τα ζώα του κόσμου. Ας πούμε και τις μαϊμουνίτσες, είναι πολύ γλυκούλες. Εγώ έχω πάει στη Γερμανία σε ένα ζωολογικό κήπο και Είδες τη μαϊμούνι. είδα και πίθηκος και έβγαζε ψήρες μία από την άλλη. Είδα και Έχετε ένα δει ποτέ τίγρη. σας άσπρο τίγρη? Ναι, Εγώ έχω τύχει και είδα στην Αθήνα στο ζωολογικό και είδαμε και κήπο. πολική αρκούδα. Ήτανε, ακούστε, ήτανε, έτσι πως προχωράμε τώρα, εδώ πέρα, ήτανε, έβλεπες ένα, τέτοιο, πώς το λένε, που βάζουν τα ψάρια. Είναι δρύο. Είναι ιδρύο, σωστά. Και το έβλεπες και ήταν από εκεί πέρα. Μετά από δίπλα είχε κάτι σκάλες, κατεβαίνετε και είχε ένα τζάμι και βλέπετε μέσα το βυθό και ήταν και μέσα πολική αρκούδα. Και το ίδιο έχει γίνει και με πιγκουίνους. Αυτά. Και με το θέμα του καταφυγίου, πιστεύουμε πριν που είπαμε 3-4 μήνες, αν ερχόμαστε όπως ερχόμαστε εδώ 3 φορές τη βδομάδα και κάνουμε, πάρε 3-4 μήνες. Αν ερχόμαστε όμως εδώ Σπάνια. όλη τη βδομάδα, η σπάνια, δηλαδή θα αλλάξει ο καιρός. Θέλω να πω και κάτι για το τέλος. Άμα θέλετε να μας βρείτε, έχουμε ένα Instagram με Happy and Happiness. Από εκεί θα κληρώνουμε τα δώρα. Δώρα. Τι είδους δώρα? Για σκυλάκια, κανονικά δώρα, ρολογάκια, τα πάντα. Ας πούμε, γεια σας από μας. Θα χαρώ να σας ξαναδούμε. Θα βγάλουμε και 4ο βιντεάκι Ναι, και θα πούμε ποιος πήρε το δώρο. Ωραία. Γεια σας!